dignos anesti Christos ο Θεός, της εν άδει παρέχων, ζωήν και ανάσταση. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. By your voluntary will, O Savior, you endured the cross, and by mortal men were you into a new tomb interred, who by a word had created the entire world. Therefore, being bound, was the enemy death, plundered of his spoils catastrophically, and those in Hades altogether cried aloud at your life-bearing resurrection. The Christ is risen, the life bestower, and he abides forever. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων, αμήν, κατεπλαγίωση το υπερφύση θεωρών και λαμβανέν εις νουν των επιπόκων ιετών, εν διασπόρος η λήψη σου, Θεοτόκε. Πάντων εν πυρή, ακατάφρεπτον, πράγδον αρών, την βλαστήσασαν, και μαρτυρών ο μίσος σου και φύλας, εν της ιερεύση νεκράβαζε, παρθένος θήκη, και μετατόχων, O Savior, immortal as you are from Hades, you rose by virtue of your own resurrection, raising your world together, O Christ, our God. Mightily you have broken death's dominion, O Master. You, as the Lord of mercy, show to all the resurrection. We therefore glorify you who alone love humanity. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, εκ των άνω κατερθών των υψωμάτων καμήν, και την πέτρα προσεθών, εν θα η πέτρα της ζωής, δευχή μόνον ανεκράβαζε τες πλεούσες. Πάψας θεήμις, εις τρινόδους κραυγής, έχουσε αεί το ευσημάδιτον, τον γαρζητήτε κλαίουσε θαρσίτε, ως αλήθος εξεγείγερτε. Διό Πάτε της Αποστόλης, ότι ανέστη ο Κύριος. Now and ever into the ages of ages, Amen. O pure maiden, all the hosts of holy angels were amazed at the awesome mystery of your pregnancy and birth. Now he whose simple command holds all things together is held in your embrace as a mortal babe. The pre-eternal word accepts an origin, and he is nursed who nourishes the whole world in his ineffable kindness. And they extol you and glorify you, who are truly God's mother. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, των αγγέλων ο Δήμος κατεπλάγει ορώνσε, εν νεκρής λογισθέντα, του θανάτου δε σώπε την ισχύν καθελώντα, και συνε αυτό τον Αδάμε γύραντα και εξάδου πάντας ελευθερώσαντα. Blessed are you, O Lord, teach me your judgments. Why do you mingle the ointments with your tears full of pity, O women disciples? Thus the angel who was shining in the tomb cried to the myrrh-bearing women, see for yourselves the empty tomb and understand that the Savior has risen from the sepulchre. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου, λίαν πρωί, πληροφόρη έδραμον, προς το πνεύμα σου φρυνολογούσε, αλεπέστη προς αυτάς ο άγγελος και είπε, θρυνού ο καιρός πεπα
mi crede, din Anastasi de Apostolis Tripate. Blessed are you, O Lord, teach me your judgment. When the myrrh-bearing women had come with their spices to your sepulchre, O Saviour, they heard the voice of an angel clearly speaking to them. Why do you account among the dead the one who lives? For as God, he has risen from the sepulchre. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, προσκυνούμε Πατέρα και τον Δούτου Υιόντε και το Άγιο Πνεύμα, την Αγία Τριάδα εν μία διουσία, στην τη Σεραφή κράζοντες το Άγιος, Άγιος, Άγιος η Κύριε. Now and ever and to the ages of ages, amen, giving birth to the giver of life, O Virgin, you delivered Adam from sin, and to Eve you have rendered joy in place of sorrow. He who from you became incarnate God and man, has directed to life him who fell from it. Alleluia, alleluia. Alleluia, doxa si o Theos. Alleluia, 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 glory to you, O God. Alleluia, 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 doxa si o Theos. Τα τη ει παραδόξου εγέρσεω προδραμούσε μυροφόρη τη Αποστόλη σε κύριε τον Χριστέ, ότι ανέστη ο Θεό παρέχον τον κόσμο το μέγα έλεο. Εκ νεότητος μου πολλά πολέμη με πάθη, αλλά αυτός αντίλαβου και σώσον σωτήρ μου. Haters of Zion shall be put to shame by the Lord Almighty, or as brass in the fire you shall all be withered. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, γενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Αγίο Πνεύματι πάσα ψυχή ζωούτε και καθασύψουτε λαμπρύνετε η Τριαδική Μονάδη, η Ιεροκριβίος. I cry to you, O Lord, from the depth of my soul with fervor. Let your divine ears be responsive to me. Επί των Κύριων ελπίδα πασίς και κτημένος, υψηλότερος εσύ πάντων των λυπούντων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. From the Holy Spirit the streams of grace are flowing, watering all of the creation, granting life upon it. Η καρδία μου προσέλογε υψωθήτω και ουδέν θέξιμε των του κόσμου τερπνών προσχάμε ζηλίαν. Whereas one has filial affection for his mother, for the Lord we ought to have a love even more fervent. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, γενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Αγίω Πνεύματι Θεογνωσίας πλούτος, θεωρίας και σοφίας, πάντα γάρε τούτο τα πατρώα δόγματα,
ο λόγος εκαλύπτει. Arise, O Lord, help us and redeem us because of the glory of your name. Ανάσα, Κύριε, βοήθησον ημίν και λύτρωσε ημάς εν έκεν της δόξης του ονόματός σου. Ο Θεός εν της οσύν ημών οικούσαμεν. Ανάστα, Κύριε, βοήθησον ημίν και λύτρωσε ημάς εν έκεν της δόξης του ονόματός σου. Θαλάσσις το Ερυθρέον φέλαγος, αυρόχης ίχνεσι, το παλαιός πεζεύσας Ισραήλ, σταυρωτύπης Μωσέως χερσί, του αμαλίκ την δύναμη, εν τη ερήμο ετροπόσατο. Glory to your holy resurrection, O Lord, O Master, you remedied our ancient fall when you were lifted up. You cured our utter ruin at the tree by the pure and immaculate tree of your holy cross, O Lord, who are almighty and benevolent. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου, Κύριε, εν τάφος σωματικός, εν άδειδε με τα ψυχής ως Θεός, εν παραδείσο δε με τα ληστού, και εν θρόνο υπήρχες, Χριστέ, μετά Πατρός και Πνεύματος, πάντα πληρώνω απερίδραπτος. Most Holy Theotokos, save us. The Father, so willed and by the Holy Spirit, without seed you conceive, the Son of God, and bore him in the flesh, whom the Father begot without a mother, and whom you brought forth without a father for the sake of all. Αγίοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, πλάνης καθαιρέτας δεξιούς, μην ανυμνήσε προθεέμενος δέσποτα, χάριν της ειν άνωθεν την παρσθενή, καλό και την ενεργία, δεξιά γαρόντος, Saints of God, intercede for us. The enlightened fathers who had heard to what the prophets had said many years before, and the Holy Gospel's laws have clearly taught all there is to know of God, and what we cannot know, and they have saved us from heresy. Αγίοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, άνωθεν χορός προφητικός και Αποστόλων ο Θείος κατάλογος, ένα τρεις υπόστατον Θεόν τρανός και πασθενή εδίδαξα, είσαι πονσεπτή πατέρες, σοφός ημίν εξεκάλυψα. Most Holy Theotokos, save us. Lady, you contain within your womb the triple radiant light by an act of God. Please illumine hearts and minds, all who piously extol you, gracious one. You are light and glory, and our salvation forevermore. Αγία του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών. Χορεύουσα μάρτης περί Θεών και των λαμπιδόνων, πληρουμένη των παραυτού, έγκυν μη παράσκου φωτοφόρων, τες εσ πρεσβείες καλή παρθενέ. Αγία του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, πρεόντων το άστατον και φθαρτών, σοφή διανοία και κρυμμένη μάρτης Χριστού, παρίδες εμφρόνος και δικαίως, κατήξιος εις της άνω λαμπρότητος. Glory to the Father and the Son and the Holy Spirit, O virtuous maiden, I pray to you that by your entreaties I be rescued from what is hard in my life, O medal-winning martyr, and that the storm of my passion subside in me. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Τι τρίβων υπέδειξα στη ζωή, ζωή μου σιώδη,
συλλαβούς αρχισαρχικός, κύσας αταύτη θεομήτων και τα δεσμά του θανάτου διέδειξα. Εφραίνεται επίση η εκκλησία σου, Χριστέ κράτσουσα, σι μου ισχύς, Κύριε, και καταφυγή και στερέωμα. Glory to your holy resurrection, O Lord, the Savior whom we perceive to be the tree of life, the true vine himself, was on the cross crucified to all pouring out immortality. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου, Κύριε, ως μέγας, ως φοβελός, ως του άδου καθελών φρίαγμα και ως Θεός αυθαρτός, νητσοματικός εξεγείγεται. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, σημώνει της επιγής, των υπερφύσιν αγαθών πρόξενος, μητήρ Θεού γεγονάς, όθεν σοι το χαίρε προσάγομεν. Αγίοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, η πρώτη πηγή των αγαθών, η χάριση του Πνεύματος, ως ποταμός ημάς ανεστόμωσε. Η πλάνην εν δόξη κατασύροντας και πίστους ποτίζοντας, ευσεβίας νάματα προφητών Αποστόλων το κήρυγμα. Άγιοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, σεργίων και πόρων τους δεινούς, προστάτας της αιρέσεως, Παύλων και Πέτρων και των Θεόδωρων, γενναίος άμας σοφή καθήλετε, την σεπτή συρρήξαντες, εκκλησίαν εν δόξη, Αποστόλων Πατέρων της δόγμασης. Saints of God, intercede for us. The God-bearing fathers have proclaimed the co-eternal energy of the eternal Godhead and also taught that the created nature that was assumed has created energy and affirmed that Christ is one and the same Son and Logos in natures too. Αγία του Θεού, πρεσβεύε υπέρ ημών, που πήρου δε μας τη γη σου δεξίφους ακμίου τυραν ονομότητες, ουδε θάνατος, ουθυρών αγριώτης, της Θείας εχώρησεν αγάπης επανεώδιε. Αγία του Θεού, πρεσβεύε υπέρ ημών, υπήρξες ασυστός και ασάλευτος, εν καιρό περιστάσεως, πύργος πάνεν δόξε, ευσεβίας κρυπίδα, θεμένη της πίστεως, εν πέτρα φάμα χαρίστε. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, as you were a virgin made among martyr saints, you became an invincible martyr among virgin maids, O all blessed Marina. For you had been wed to Christ, who granted you a double crown. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Προσθέντε στη χάρη τη Θεοτόκον σε, ομοφρόνος δοξάζομεν, σαν καγενωμένον τότο είναι της πάση, διδούντα γαρ τετοκάς και κόσμον ανεκένησα. Κύριε ελέησον, σαν τη διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάρη, Κύριε ελέησον, δεσπίνηση μόνο Θεοτόκου και υπαρχήνω Μαρίας, υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, και πάσαν την ζωή μόνο Χριστό του Θεού παραπτώνηκα. Συ Κύριε, για τη σώση του κράτους, που σου έστειλε βασιλεία και η δύναμη στη δόξη του Πατρός και του Υιού του Αγίου Πνεύματος, και της
και ο Θεός ημών και την δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας του αιώνα. Αμήν. Ο Σωτήρ και Ρίχτης μου από το τάφο ως Θεός ανέστησεν, εκ των δεσμών τους γηγενείς και πύλασά τους συνέδριψεν, και ως Δεσπότης ανέστη τριήμερος. Τον Αναστάντα εκ νεκρών Χριστών τον Ζωοδότη, τριήμερον εκ τάφου και πύλας του θανάτου σήμερον συμπλάσαντα, η δυνάμητη αυτού τον Άδην τε νεκρώσαντα, και το κέντρο του θανάτου συντρίψαντα, και τον Αδάμ συν τη Εύα ελευθερώσαντα, υμνήσουμεν πάντες οι γηγενείς, ευχαρίστως βόντες ένων εκτενός, αυτός γάρος μόνος κρατεός Θεός και Δεσπότης ανέστη τριήμερος. Πως στήλες υπερλαμπρή της αληθείας Χριστού, το κόσμο εδείχθητε επί της γης αληθώς, πατέρες μακάρι, δείξαντες τας αιρέσεις των δυσφήμων γλωσσάλγων, σβέσαντες τας φλογόδης των βλασφήμων συγχύσεις, Διός Ιεράρχε Χριστού, πρεσβεύσατε σωθήνε ημάς. Ταχύ δεξεδεσπίνα τα σηκεσία Σίμων και ταύτας προσάγαγε το Ιώ και Θεό, Κυρία Πανάμωμε, λύσον τας περιστάσεις των εισέ προστρεχόντων πράινων μηχανίας και κατάβαλε θράσος των οπλιζόμενων αθέων κατά των δούλων σου. Μαρίνα μάρτης του Χριστού ανεφημούμεν σε πίστη ότι των τυράννων εχθρών έτη δυνάμει του σταυρού εις κοσί κατεπάτησας γενναίο φρόνος και γέγονας ημίν Ανδρία πίστεως πάσαν του εχθρούπα τους ανδύναμιν και ουρανόθεν έλαβες των στεφάνων τη κορυφή σου αείδημε. Χριστόν τη σώπη σωθήνε πάντας, τους τελούντας τη μνήμη σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Κατ' επλάγιος ύφτων υπερφύσιν θεωρών, και λάμπανεν εις νουν των επιπόκων ιετών, εν τη ασπόρος η λήψη σου Θεοτόγε. Βάτων εμπειρή ακατάφλεκτων, ράχων αρών την κλαστήσασαν, και μαρτυρών ομνίστων σου και φύλαξ, της ιερεύσιν επλαβγάζε. Παρθένος θήκτη και μετατόκων, παλιμένη Παρθένο. Κύριε ελέησον, υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Συ Κύριε, Συγαριό Βασιλεύς της Ειρήνης και Σου Κύριε των ψυχών ημών και την δόξα να πρόκειται του Πατρί και του Υιού και του Αγίου Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Των Αποστόλων το κήρυγμα και των Πατέρων τα δόγματα, η Εκκλησία μίαν την πίστη εκράτηνε, η γεχητώνα φορούσα της αληθείας των υφαντών εκ της άνω θεολογίας, ορθοτομεί και δοξάζει, της ευσεβίας το μέγα μυστήριο. Της ευσεβίας το μέγα μυστήριο. Εν υψηλό κηρύγματι της του Θεού Εκκλησίας, ακούσομεν βοώσεις, ο διψών ερχέστο και πεινέτο, ο κρατήρ ον φέρο κρατήρ έστι σοφίας. Τούτου το πόμα αληθείας λόγο και κέρακα, ιδόρ ου, οχαίο αντιλογίας, αλλομολογίας εις ποινών ονήν Ισραήλ, Θεόν ορά φθεγόμενον. Είδετε, είδετε, ότι αυτός εγώ ημί και ου και ου ηλιούμε, εγώ Θεός πρώτος, εγώ και μετά ταύτα και πλην μου
άλλος ουκ έστιν όλος. Εν δεύτερ υπετέχοντες μυστήσονται και εν έσωση της ευσεβίας το μέγα μυστήριο. Της ευσεβίας το μέγα μυστήριο. Δεκάτη εβδόμη του αυτού μηνός, μνήμη της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Μαρίνης. Μνήμη των Αγίων Μαρτύρων Σπεράτου και Ευηρωνίκης. Η αυτή ημέρα μνήμη επιτελούμε των Αγίων 630 Θεοφόρων Πατέρων της εν Χαλκιδόνη Αγίας και Οικουμενικής Μετάρτης Συνόδου. Τες των Αγίων Πατέρων Πρεσβείες ο Θεός ελέησον ημάς. Αμήν. On July 17th we commemorate the Holy Great Martyr Marina. We also commemorate the Holy Martyrs Serapis and Veronica. On this day we also commemorate the 630 God-bearing fathers who convened in Chalcedon for the Holy Fourth Ecumenical Council. By the intercessions of the Holy Fathers, O God, have mercy on us. Amen. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγον ερεύξω με τη Βασιλή Δημήτρη και οφήσω με φεδρός πανηγυρίζων και ασογηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Τους ους υμνολόγους Θεότα και Ιησούσα και αυτόν ως πηγή διάσον συγκροτήσαντας πνευματικών στερέωσον και εν τη Θεία δόξη σου στεφάνων δόξης αξίωσον. Την ανεξιχνίας των Θείαν Βουλήν της εκ της Παρθένου σαρκώσεως σου του υψίστου ο προφήτης Αβακούμ κατανοών νεκράβγαζε δόξα τη δυνάμει σου, Κύριε. Εξέστη τα σύμπαντα επί τη Θεία δόξη σου, σιγάρα πυρόγα με παρθένε, έσχεσε μήτρα των επιπάντων θεών, και τέτο κάσα χρόνων ιών, πάση της υμνούσισε, σωτηρίαν βραβεύοντα. Την Θείαν ταύτην και παντιμών τελούνται σε ορτίνι Θεοφρονές της Θεομητορός. Δεύτε τα σχήρας κροτήσομεν τον εξαυτίστε χθέντα Θεόν δοξάζονται. Που και λάτρεψαν δίκτυση Θεοφρόνες παρά τον τίσαντα αλλά πυρός απειλή. Ανδρίος πατήσαντες χαίροντες έψαλον υπερήμνητε ο των Πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητώσει. Ενούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον πέδας ευαγής εν τη καμίνο ο τόκος εις Θεοτόκου διεσώσατο τότε με τυπούμενος δεν ενεργούμενος. Την οικουμένη να πάσαν αγύρι ψάγωσαν τον Κύριον υμνείτε τα έργα και υπερήψούτε εις πάντας τους αιώνα. Κύριε ελέησον. Και εσύ τη δόξα να αναπέμπουν και να γύσε επαναπάβει και εσύ τη δόξα να αναπέμπουν
του Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάσα πνοή εν εσάτω των Κύριων. Πάσα πνοή εν εσάτω των Κύριων. Εν εσάτω πνοή. Πάσα των Κύριων. Και υπέρ του καταξιωθεί να ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύμα τη σου. Κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσκομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ο Πέτρος Αναστάς έδραμεν επί το μνημείο και παρακύψας βλέπει τα οθόνια κείμενα μόνα και απήλθεν προς εαυτόν θαυμάζουν το γεγονός και ειδού δύο εξ αυτών ήσαν χορευόμενοι εν αυτήν την ημέραν εις κόμη απέκουσαν στα δύο εξήκοντα από Ιερουσαλήμ όνομα Εμαούς και αυτήν ομίλων προς αλλήλους περιπάντων των συμβεβικών των τούτων. Και γένετο εν το μιλήν αυτούς και συζητήν, και αυτός ο Ιησούς εν κύσας συνεπορεύεται ο αυτής. Η δε οφθαλμοί αυτών εκρατούντον του μη επιγνώνε αυτόν. Είπε δε προς αυτούς, τι να συλλόγει ούτι, ους αντιβάλλεται προς αλλήλους περιπατούντας, και εστές κυθροπή. Αποκριθείς δε ο Ιης, όνομα Κλέοπας είπεν προς αυτόν, σύ μόνος παρικείς εν Ιερουσαλήμ, του και έγνωστα γενόμενα εν αυτήν εν τις ημέρες τάφης. Και είπεν αυτής ποίαν, και δε είπον αυτόν τα περί Ιησού του Ναζωραίου, ως εγένετο ανήρ προφήτης δυνατός εν έργων και λόγων, εναντίον του Θεού και παντός του λαού, όπως τε παρέδωκαν αυτόν οι αρχιερείς και οι άρχοντες ημών, εις κρίμαν θανάτου και εσταύρωσαν αυτόν. Εμείς δε ελπίζομεν ότι αυτός έστειν ο μέλλον λειτουργούστε τον Ισραήλ, αλλά και εσύ πάνσιν τούτης τρίτην ταύτην ημέραν Άγιοι σήμερον, αφού ταύτα γένετο, αλλά και γυναίκες τίνες εξ ημών εξέστησαν, ημάς γενόμενοι όρθιοι επί το μνημείο, και μη ευρούσε το σώμα αυτού ήλθον λέγουσιν και οπτασία αγγέλων, εωρακένε η λέγουσιν αυτόν ζει. Και απήλθον τίνος των συνημήν επί το μνημείο, και εύρον ούτων καθώς και γυναίκες είπων, αυτόν δε ουκίδων και αυτός είπε προς αυτούς, ο ανόητη και βραδύ στη καρδία του πιστεύειν επί πάσαν εις ελάλησαν οι προφήτε. Χιτά αυτά έδι παθήν των Χριστών και εις ελθήν εις την δόξα αυτού και αρξάμενος από Μωσέως και από πάντων των προφητών. Διρμήνευεν αυτής εν πάσες τις γραφές τα περί αυτού και ίγκυσαν εις την κόμην που επορεύονται του επορεύεντο και αυτός προσποιεί το πορωτέρων πορεύεστε και παραβιάσεν τον αυτόν λέγοντες μήνων με θυμών ότι προς εσπέραν εστίν και κέκλικεν η ημέρα και εισήλθεν του μήνες είναι αυτής και γένετο εν το κατακληθήν αυτόν με ταυτόν λαβών των άρτων ευλόγησεν και κλάσας επεδίδου αυτής. Αυτόν δε δινύκτησαν οι οφθαλμοί και επέγνωσαν αυτόν, και αυτός άφατος εγένετο απ' αυτόν, και είπεν προς αλλήλους, ουχή καρδία ημών και ομένη, είναι εν ημίν ως ελάλη ημίν εν διωδό, και ως δίνηγεν ημίν τας γραφάς, και αναστάντες αυτή τη ώρα, υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ και έβρουν συνηθισμένους τους ένδεκα, και τους είναι αυτής λέγοντας, ότι γέρθει ο Κύριος όντως και όφθη σήμωνη και αυτοί εξηγούνται τα εν διωδόν και ως εγνώστη αυτής εν την πλάση του άρτου. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Let him behold the resurrection of Christ and let us worship the Holy Lord Jesus, the only sinless one. Your cross, O Christ, be venerated, your holy resurrection we praise and glorify. For you are our God, apart from you we know no other, we call upon your name.
Come, all faithful, let us venerate the holy resurrection of Christ. For behold, through the cross, joy has come to the whole world. Ever blessing the Lord, let us praise his resurrection. For having endured the cross for us, he destroyed death by death. Ελέημον ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των νυκτιμών σου εξαλείψον το ανώμημά μου. Επί πλήον πλήνων με από τις ανομίας μου και από τις αμαρτίας μου καθάρισον με. For I know my lawlessness, and my sin is always before me. Si mono imarton ke to poniron enopion su episa, opos an dikeothis en tis logis su, ke nikisis en to krines these. Idogar enan. Εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκίσησε με ημίτυρ μου. Behold, you love truth, you showed me the unknown and secret things of your wisdom. Γαντίς με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνείς με, και υπερχιών αλευκανθήσομε. Ακουτής μη αγαλίασιν και φροσύνην, αγαλιάσον Δεος Θεέα τε ταπεινωμένα. Turn your face from my sins and blot out all my transgressions. Καρδίαν καθαράν τίσον εν εμί ο Θεός και πνεύμα εφθές εγγένισον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Restore to me the joy of your salvation and uphold me with your guiding spirit. Διδάξω ανώμους τας οδούς σου και ασεβείς επίς επιστρέψουσι. Ρίσε με εξ αιμάτων ο Θεός, ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Lord, you shall open my lips, and my mouth will declare your praise. Ότι θέλεις αστήσει ανέδωκαν, ομοκαυτώματα που κευδοκίσει. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην, ο Θεός, ουκ εξουδενώσει. To good, O Lord, in your good pleasure to Zion, and let the walls of Jerusalem be built. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου μόσχους, και ελέησον με ο Θεός. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύμα
πνεύμον εγκλημάτων. Ελεήμον, ελεήσον με ο Θεός κατά το μέγα ελεόσου και κατά το πλήθεσον εκτιμών σου εξαλείψον το ανώμημά μου. Αναστάς ο Ιησούς από του τάφου καθώς προείπε εδώ και νημήν την αιώνιον ζωήν και μέγα ο Θεός του λαού σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Επίσκεψε τον κόσμο σαν ελέη και εκτερμής ύψωσον κέρας χριστιανών ορθοδόξων και κατάβεψον εφημάς τα ελέη σου τα πλούσια. Δεσβείες της Παναχράντου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθενού Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου Κιζόπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων Πανεμφήμων και Πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου και πάντων των Αγίων Αποστόλων, των Εναγείς Πατέρων ημών, μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλου Ιωάννου του Ελεήμονες Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρη Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος και Νεκταρίου Πενταπόλεως των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων Μεγαλομαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρων Κύρωνος και Στρατιλάτου και Μινάτου Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους και Ελευθερίου, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Θέκλας Βαρβάρας Αναστασίας Εκατερίνης, Κυριακής, Φωτεινής, Παρασκευής και Ειρήνης, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, Νεοφύτου του Εγκλήστου Μαρίας της Αιγυπτίας, Ιωσήφ του Ησυχαστού, Πορφυρί του Καυσοκαλυβή, του Παϊσίου του Αγιορείτου, Αρσενίου του Καπαδόκου, Γεωργίου του Ενδράμας, Νικολάου του Πλανά, Ιωάννου του Ρώσου, Ιακώβου του Ενεδίας, Δικηφόρου του Λεπρού, της Σοφίας της Πλησούρας και πάντων και πασών των Οσίων των Ενασκήσει Λαμψάντων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, της Αγίας Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Μαρίνης, όντι και των Αγίων Θεοφόρων Πατέρων ημών, όντι μνήμην επιτελούμε και πάντων σου των Αγίων οικετεύομεν σε μόνε πολύ ελέ Κύριε, επάκουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου, και λέησον ημάς. Κύριε λέησον, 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 Κύριε λέησον. Ελέη και εκτιμής και φιλανθρωπία του μονογενούς σου Υιού μεθου ευλογητώσι, συν το Παναγίου και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεοτόκον τη μητέρα του φωτός, εμείς του μόντες μεγαλύνει η ψυχή μου τον Κύριον και η γαλλίασε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτήρι μου την τιμιωτέραν των κερουβήμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ την αδιαφόρος Θεόν λόγων τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. For he has regarded the lowly state of his maidservant, for behold henceforth
All generations will call me blessed, greater in honor than the cherubim, and in glory greater beyond compare than the seraphim. You without corruption gave birth to God the Word, and are truly Theotokos, you do we magnify. Ότι επίσε μη μεγαλία ο δυνατός και άγιον το όνομα αυτού και το έλεος αυτού εις γενεάν και γενεάν της φοβουμένης αυτών την τιμιωτέραν των χερουβήμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. He has shown strength with his arm, he has scattered the proud in the imagination of their hearts, greater in honor than the cherubim, and in glory greater beyond compare than the seraphim. You without corruption gave birth to God the Word, and are truly Theotokos, you do we magnify. Καθήλε δυνάστας από θρόνων και ύψωσε ταπεινούς, πεινώντας ενέπνησεν αγαθών και πλουτούντας εξαπέστειλε καινούς. Την τιμιωτέρα των κερουβήμ και δοξωτέρα ασυγκρίτως των σεραφείμ την αδιαφθόρος αιών λόγων τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Has helped his servant Israel in remembrance of his mercy, as he spoke to our fathers, to Abraham and to his seed forever. Greater in honor than the cherubim, and in glory greater beyond compare than the seraphim. You without corruption gave birth to God the Word, and are truly Theotokos, you do we magnify. Άπας γηγενής, σκύπτα το πνεύματι λαμπαδοκουμένος, πανηγύρισε το δε αηλωνών φύσης γερέρουσα τα ιερά θαυμάσια της Θεομήτωρος και βοάτων και παμακάριστε Θεοτόκε αγνή αϊπαρθενέ. Ετικέ την ειρήνη του Κυρίου Δεϊθόμου, Κύριε ελέησον. Αντιλάβους όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη του, Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Εφράγκου, υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπάρχουν Μαρίας, Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Και αφούς και αρήγους και πάσαν την ζωή ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ισέρνους η πάση δυνάμεις των ουρανών και συ τη δόξα με να πέμπωση. Το Πατρίκη το Υιό του Αγίου Πνεύματι είναι και αηχέ του αιώνα στον αιώνα.
Αμήν. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Υψούτε Κύριον τον Θεόν ημών και προσκυνείτε το υποποδίο των ποδών αυτού. Ότι Άγιος εστί η ζωή και οδός Χριστός εκ νεκρών το Κλεόπα και το Λουκά συνόδευσε εις περ και επεγνώστη εις Εμμαούς πλών των άρτων των ψυχέ και καρδίε και όμενε ετύχανον ότε τούτης ελάλη εν τη οδό και γράφες ερμήνευε αϊπέστη με όλη γέρθη κράσομεν οφείτε και το Πέτρο. As we all celebrate today the Holy Father's memory, O compassionate Master, we ask you at their entreaty to save your people and your flock from any harm of heresy. O Lord, and account us worthy to glorify you, the Father, the Word, and the Holy Spirit. Marina Martis Kyriou και καλή Παρθένε νύμφη χρυσέ λαόν σου και πόλη εκδυσοπούσα των Θεών όπως ληστομέν οι πάντες φθοράς, οργής και κινδύνων. O tower fashioned of pure gold, and city which has a twelvefold wall, O throne aglitter with sunshine, magnificent chair of the King, incomprehensible wonder, how did you nurse the Master? Si prae
his angels praise him, all you his hosts. It is fitting to sing a hymn to you, O God. Του πίσεν αυτής κρίμα εγγραπτόν δόξα αυτή εστέ, πάση τη σωσής αυτού, ο σταυρών υπομείνας και θάνατον και Ανάστας εκ των νεκρών. Παντοδύναμε Κύριε, δοξάζομεν σου την Ανάσταση. Praise God in his saints, praise him in the firmament of his power. O Christ, by means of your cross, you have set us free from the ancient curse, and by means of your death, you have neutralized the devil who tyrannized our nature, and by your rising, you filled all things with joy. Therefore we shout to you who rose from the dead, glory to you, O Lord. Εν ήτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, εν ήτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, όλοι συγκροτήσαντες την της ψυχής επιστήμη και το Θείο Πνεύματι συνδιασκεψάμενοι το μακάριον και σεπτών σύμβολων της επτή πατέρες Θεογράφος διεχάραξαν ενώ σαφέστατα το γεγενικό της συνάναρχων των λόγων εκδιδάσκουσι και παναλυθός ομοουσίων τες των Αποστόλων επόμενοι προδήλως διδαχές οι ευκλεείς και πανόλβοι όντες και θεόφρονες. Praise him with the sound of trumpet, praise him with the harp and lyre, when those holy hierarchs, preachers of Christ and defenders of the gospel teachings and orthodox traditions had received in themselves the divine radiance of the Holy Spirit, they proclaimed the supernatural pronouncement openly to be the conviction inspired by God, namely the creed which is concise, yet defines the true faith sufficiently. Clearly these enlightened and blessed men, receiving from on high the revelation, declared to all the decision taught by God. Εν ήτε αυτόν εν τη πάνω και χωρώ, εν ήτε αυτόν εν χορδές και οργάνω, όλην συλλεξαμένη ποιμαντικήν επιστήμην και θύμων κινήσαντες νυν των δικαιότατων ενδικότατα τους βαρύσιλασαν και λοιμώδης λύκους της φενδόνητη του πνεύματος εξφενδονήσαντες του της εκκλησίας πληρώματος πεσόντας ως προς θάνατον
και ως αμοιάτος γνωσίσαντας, οι θείοι ποιμένες ως δούλοι γνησιότατοι Χριστού και του εν Θεού κηρύγματος μυστεί ερώτα τι. Ενείτε αυτόν εγκυβάλισε βύχης, ενείτε αυτόν εγκυβάλισε αλλαλαγμού, πάσα πνοή ενεσάτω των γύριων. Πολυόδυνα βάσανα, υπός την επανένδοξε, αντρικό φρονήματι, ηφτομόλησας και των Ελλήνων σεβάσματα, ως κόνην ελεπτίνας και των τυραννών εχθρών. Ατλιφόρε πανέφημε των καυχόμενων, υπεράνωθεν άστρων θρόνων θύνε, ψη κατήσχυνας Μαρίνα και τους λαούς κατεφώτισα. I waited patiently for the Lord, and he heeded me, and he heard my supplication. O all glorious martyr saints, by your struggles you piously bound the dragon, author of evil, who of old had rendered Eve naked after her transgression, and by the cross you put him to death as well, having Christ as your source of strength. Pray him earnestly to redeem from destruction and from peril those who faithfully observe now your ever venerable memory. Έστησεν επί πέτρας τους πόδας μου και κατήφθηνε τα διαβήματα μου, ως περβρήκα πολύτιμον τον νυμφίο προσήγαγες, αθλοφόρε ένδοξε δήμον Άγιον της θαυμασίης πιστεύσαντα, εις πίστη ετέλεσας ανώτερα και ποινών, και πυρός καταφλέγοντος και στρεβλώσεων, εν Χριστώ δεικνυμένη το την νίκη, ουρανόθεν συμπαρθένε, θεουργικός χορηγήσαντι. Δόξα Πατρί και Υιώ και Άγιο Πνεύματι, των Αγίων Πατέρων και φύγει.
Ιδίων. Εις θεολογίας τρανός παρεδόκε τη εκκλησία. Forever and to the ages of ages. Amen.
You are supremely blessed, O Virgin Theotokos, for through him who from you became incarnate was Hades taken prisoner, and Adam has been summoned back. The curse has been neutralized, and Eve has been liberated. Death has been put to death, and we have been brought to life. Therefore, extolling, we cry out, O Christ, our God, you are blessed. For so was your good pleasure. Glory to you. Δόξα σοι το δείξαν της το φως, δόξα εν υψίστης Θεό, και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι, δια την μεγάλη σου δόξα. Lord King, Heavenly God, Father, Ruler over all, Lord the only begotten Son, Jesus Christ, and you, O Holy Spirit. Κύριε ο Θεός, ο Αμνός του Θεού, ο Υιός σου Πατρός, ο έρων την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο έρων τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσεξε την λέησιν ημών, ο καθήμενος εκ δεξιών του Πατρός, και ελέησον ημάς. For you only are holy, you only are the Lord, Jesus Christ, to the glory of God the Father. Amen. Καθεκάς την ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη μέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλακτήνε ημάς. Blessed are you, O Lord, the God of our fathers, and praised and glorified is your name forever. Amen. Γέννητο Κύριε το ελέος σου εφήμας, καθά περιρπήσαμεν επίσε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματά σου. Blessed are you, O Lord, teach me your judgment. Ευλογητός η Κύριε, διδαξόν με τα δικαιώματά σου. Κύριε, καταφυγή εγεννήθης ημίν, εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, βίασε την ψυχή μου, ότι μαρτώνσι. For to you have I fled for refuge, teach me to do your will, for you are my God. Ότι παράς η πηγή ζωής εν το φωτί σου ψώμεθα φως. Παράθυνον το ελαιόν σου, της γηνός τους είσαι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Holy God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός,
Άγιος εθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, έτι δεόμεθα υπέρ του αρχιεπισκόπου και πατρός ημών μακαρίου, έτι δεόμεθα υπέρ ελαιός ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και φυρωτών του Άγιου Ναού του και των δούλων αυτών, Αριστείδου Χριστοδούλου Ανδρονίκης Παναγιώτου και τέχνο Μαρίας και τέχνο Μαρίας αδελφών και συγγενών, Ελένης Μαρίας Αυγούστας, Μάριου σύζυγου και τέχνων, Δημητρίου σύζυγου και τέχνων, Δανίλου σύζυγου και τέχνων, Ιωάννου σύζυγου και τέχνων, Στυλιανού σύζυγου τέχνων και εγγονών των επιτελούντων την Αγία Νεορτήν ταύτη και προσφερόντων τα δώρα ταύτα υγείας σωτηρίας και θείας βοήθειας υπέρ αυτών είπομε. Κύριε ελέησον, Κύριε επάκουσον ημών ο Θεός, η σωτηρημόνη ελπής πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν και ήλαιος ήλαιος γίνουν δέσποτε από τις αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμον γαρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχης και εσύ την δόξα να αναπέμπω με το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομεν, δέσποτα πολύ έλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου, Δεσποινής ημών Θεοτόκου και Υπαρθενού Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού Προστασίας των Τιμίων Επουρανίων Δυνάμεων Ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεμφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, της Αγίας Οσίου Παρθενού Μάρτυρος Παρασκευής, της Αγίας Μεγάλου Μάρτυρος Βαρβάρας και του Αγίου Ιωάννου του Ελέημανος, Πατριάρχου Αλεξανδρίας, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, της Αγίας Ενδόξου Μεγάλου Μάρτυρος Μαρίνης, εις τη μνήμην επιτελούμε και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον ποιήσω την δέησιν ημών, δώρησε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάσαι τη σκέπη των πτερήγων σου, αποδίωξον εφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωή, Κυρία, ελέησον ημάς και το κόσμο σου, και σώσοντας ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Θεότο και Παρθένε, χαίρε και χαρίτο μένει Μαρία ο Κύριος μετά σου. Ευλογημένη σοι εν γυναίξη και ευλογημένος ο καρπός της φιλίας σου, ότι σωτήραν έτε και στον ψυχόν ημών. Του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ευλογήσεως τους πέντε άρτους εν τη ερήμου και εξ αυτών πέντα κυρίους χάντας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους το σύτον των ίνων και το έλεον και πλήθυνον αυτά εν τη Αγία Εκκλησία την πόλη ταύτη, εν τη σύκειος των εταζόντων και εν τον κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου Αγία σου, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομε, συν το ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου Πνεύματι, νυν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Λούσιοι επτώχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ου και λατωθήσονται παντός αγαθό. Δούσι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ου και λατωθήσονται παντός αγαθό. Δούσι ευτόχευσαν και πείνασαν,
οι δε εξητούνται στον Κύριον, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Σήμερον σωτηρία το κόσμο γεγονέ, ασώμεν το αναστάντη εκτάφου και αρχηγό της ζωής ημών, καθέλων γαρ το θάνατο των θάνατων, τον οίκος εδωκέν ημίν και το μεγά ελεόν. Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν, υπέρ της άνου την ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. For the peace of the whole world, the stability of the holy churches of God, and the union of all, let us pray to the Lord. Υπέρ του Αγίου οικουτού του και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού Ισιών τον εναυτό του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. For all pious and orthodox Christians, let us pray to the Lord. Lord have mercy. For our Archbishop Makarios, the honorable priest, the diaconate in Christ, and all the clergy and laity, let us pray to the Lord. Lord have mercy. For this land, its civil authorities, and all its people, let us pray to the Lord. Lord have mercy. For this city and every city and country and the faithful who live in them, let us pray to the Lord. Lord have mercy. For seasonable weather, the abundance of the fruits of the earth and peaceful times, let us pray to the Lord. Lord have mercy. For those who are traveling by land, sea or air, the sick, the suffering, the captives, and the safety of them all, let us pray to the Lord. Lord have mercy. For our deliverance from all affliction, anger, danger, and distress, let us pray to the Lord. Lord have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace. Lord have mercy. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos, and ever Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For to you belong all glory, honor, and worship, Father, Son, and Holy Spirit, now and ever into the ages of ages. Αμήν. Ευλογή ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Bless the Lord, O my soul, and forget not all that he has done for you. Through the intercessions of the Θεοτόκος, Savior, save us. Κύριος εν τόν ανοητήμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού παντών δεσπόζει. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Bless the Lord, all his works in every place of his dominion. Through the intercessions of the Θεοτόκος, Savior, save us. Γιατί και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον, σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητης, Κύριε ελέησον, της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης ενδόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπερθενού Μαρίας, υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Συ Κύριε, ότι σών το κράτος και σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Praise the Lord, O my soul. I will praise the Lord in my life. I will sing to my God while I have my being. Save us, O Son of God, who is risen from the dead. As we chant to you, Alleluia. Μακάριος ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού, ελπής αυτού, επί Κυρίων των Θεών αυτού. Σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, θάλλοντας, Αλληλούια. The Lord
Lord will reign forever, your God, O Zion, to generation after generation. Save us, O Son of God, who is risen from the dead, as we chant to you, Alleluia. Τον πίσαντα τον ουρανόν και την γην, την θάλασσαν και πάντα τα εν αυτής. Σώσον ημάς, Υιέ Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. To the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Both now and ever, and to the ages of ages. Amen. Only begotten Son and Word of God, you who are immortal, and consented for our salvation, to be incarnate of the Holy Theotokos, and ever Virgin Mary, without change becoming human, and who were crucified, Christ our God, by death trampling on death. You who are one of the Holy Trinity, glorified together with the Father and the Holy Spirit, save us. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos, and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another, and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. For you are a good and loving God, and to you we offer glory, Father, Son, and Holy Spirit, now and ever, to the ages of ages. Amen. Αυτή η μέρα είναι επίσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και εφρανθόμεν εν αυτή. Το φεδρόν της Αναστάσεως, κήρυγμα εκ του Αγγέλου μαθούσε δε του Κυρίου μαθήτριε και την προγονική απόφαση απορρίψασε της Αποστόλης καυχόμενε έλεγον, εσκύλευτε ο θάνατος, ηγέρθη Χριστός ο Θεός, δωρούμενος το κόσμο, το μέγα έλεος. Σοφία ορθή. Εύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστόν, σώσον ημάς Υιέ Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Το πεδρόν της Αναστάσεως κήρυγμα εκ του Αγγέλου μαθούσε του Κυρίου μαθήτριε και την προγονικήν απόφαση απορρίψασε της Αποστόλης καυχόμεν έλεγον, εσκύλευτε ο θάνατος, ηγέρθη Χριστός ο Θεός, δωρούμενος το κόσμο, το μέγα έλεος. Υπερ δε δοξασμένος η Χριστέ ο
Θεός ημών, ο φωστήρας, επίγης τους πατέρας ημών θεμέ, μειώσας και δι' αυτόν προς την αληθινή πίστη πάντα ημάς οδηγήσας. Πολύ εύσπλαχνε δόξα Σύ. Υψτευθύσα το λόγο Μαρίνα ένδοξε την του Πατρόν σου ασέβιαν καταλέλειπες και ενήθρισας λαμπρός ως καλή Παρθενός των γαραώταρα των εχθρών κατεπάτησας τέρος οφθέντασι αθληφόρε και νυν δυσόπια παύστος ελεηθήνετας ψυχάς ημών. You're made in much alike a lamb, cries out, O Jesus, for you, my pure bridegroom I long, and seeking you I compete, and I am crucified and buried with you in baptism. I suffer for your sake, that I may reign with you. I die for you, that I may also live in you. Accept me as an unblemished sacrifice, as I offer myself to you with love. At her entreaties and intercessions, save our souls, O merciful Lord. Εν τη υπομονή σου εκτίσω των μισθών σου πατερόσιε, δες προσευχές αδιαλείπτος εγκαρτερίσας, τους στόχους αγαπήσας και τούτησε παρκέσας. Αλλά πρέσβευε Χριστό το Θεό, Ιωάννη ελεήμων μακάριε, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Βαρβάραν την Αγίαν τη μισόμεν, εκ τρουγαρτάς παγίδας συνέτριψε, και ως τρουθείον ερισθή εξ αυτών, βοήθεια και όπλο του Σταυρού υπάνσεμνος. Την σπουδήν σου την κλίση καταδηλών, εργασαμέν υφερών ημέ, την ομώνυμον σου πίστην εις κατοικίαν και κλήρωσε, Παρασκευή αθληφόρε, όθεν προχέησι άματα και πρεσβεύεις υπέρ των ψυχών ημών. Νηστήτη Κύριε, ως αγαθός των δούλων σου και όσα εν δύο ημαρτών συγχωρήσων που δισγαράν αμάρτητος ημισιοδυνάμενος και της μεταστάσει δούνε την ανάπαυση. Παραμύθιον θείων και προπύργιον άσυστον την σεπτήν σου εικόνα Θεοτόκε και κτήμεθα εκ ταύτης γαρ παρέχεις μυστικός ημίν παραμυθίαν και ισχύν της εν πίστη εκπόσης ή εκ ψυχής παραμυθία δεσποίνα. Δόξα της θαύμασης σου Αγνή, δόξα της η Χριστότητη, δόξα την προς ημάς παραμυθία χράντε. Προστασία των χριστιανών να κατέσχυνται με σιτία προς τον ποιητή να μετάθεται. Μη παρήδεις αμαρτωλών δε εισαι ορφωνάς
αλλά προφθάσον ως αγαθή, εις την βοήθεια ημών, των πιστών σκλαυγαζόντων σοι, τάχυνον εις πρεσβείαν, και σπεύσον εις ηγεσίαν, η προστατεύουσα ει, Θεοτό και των τιμώντων σε. Του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών και εσύ τη δόξα να αναπέμπωμεν, του Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύμα την ίνκαια ει, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον, ο Θεός ο Άγιος ομίγησε να παρακολουθήσει και σε Αγίου Πνεύματος, Επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Τέκνον τίτε πιστός ο λόγος και περί τούτων βούλο μέσε διαβεβαιούστε ειν αφροντίσωση καλών έργων προείσταστε υπεπιστευχότες το Θεό. Ταύτα εστί τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μοράς δε ζητήσεις και γενεαλογίας και αίρης και μάχας νομικάς περιείστασο,
εισήγαραν ωφελείς και μάταιοι, αιρετικών άνθρωπων μεταμίαν και δευτέραν νουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτος και αμαρτάνει ον αυτοκατάκριτος. Όταν πέψω αρτεμάν προσέ ή τυχικών σπούδασον έθιν προς με εις Νικόπολην, εκεί γαρκέκρικα παραχυμάσαι, ζηνάν των νομικών και απολό σπουδαίος πρόπεμψον, ή να μηδέν αυτής λύπη. Μαν θανέτωσαν δε και οι ημέτεροι, καλών έργων προείσταστε εις τας αναγκαίας κρύας, ή να μη όσιν άκαρποι. Ασπάζονται σε οι μετεμού πάντες. Άσπασε του φιλούντας ημάς εν πίστη, η χάρις με τα πάντων ημών. Αμήν. Be glad in the Lord and rejoice greatly, O righteous ones. Let us attend. Blessed are those whose transgressions are forgiven. Wisdom. The reading is from Paul's letter to Titus. Let us be attentive. Titus, my son, the saying is sure. I desire you to insist on these things, so that those who have believed in God may be careful to apply themselves to good deeds. These are excellent and profitable to men. But avoid stupid controversies, genealogies, dissensions, and quarrels over the law, for they are unprofitable and futile. As for a man who is factious, after admonishing him once or twice, have nothing more to do with him, knowing that such a person is perverted and sinful. He is self-condemned. When I send Artemas or Tychicus to you, do your best to come to me at Nicopolis, for I have decided to spend the winter there. Do your best to speed Zenas the lawyer and Apollos on their way. See that they lack nothing, and let our people learn to apply themselves to good deeds, so as to help cases of urgent need and not to be unfruitful. All who are with me send greeting to you. Greet those who love us in the faith. Grace be with you all. Amen. Peace be with you, the reader. Alleluia, alleluia, alleluia. Sophia orthi akousomen tou Agiou Evangelio. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Του κατά Ματθαίου Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, ημίσεστε το φως του κόσμου, που δύνατε πόλεις κρυβήν επάνω όρους κειμένη, που δε εκαίου συνλίχνων και τη θέαση αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί τη λιχνίαν και λάμπη πάσιν της εν διοικία. Ούτω λαμψάντο το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσουσιν τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μη νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε των νόμων ή τους προφήτας, που κύλθον καταλύσε αλλά πληρώσε. Αμήν γαρ λέγω ημίν, έως αν παρέλθει ο ουρανός και η γη, η ότα εν ημία κεραίαν που μη παρέλθει υπό του νόμου έως αν πάντα γέννηται, ως εάνουν λύσει μία των εντολών τούτων των ελαχίστων και διδάξει ούτως τους ανθρώπους, ελάχιστος κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών, ως διάν ποιήσιν και διδάξει, ούτως μέγας κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών. The reading is from the Gospel according to St. Matthew. Let us be attentive. Glory to you, O Lord, glory to you. The Lord said to his disciples, you are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden, nor do men light a lamp and put it under a bushel, but on a stand, and it gives light to all in the house.
Let your light so shine before men that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Think not that I have come to abolish the law and the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. For truly I say to you, till heaven and earth pass away, not an iota or a dot will pass from the law until all is accomplished. Whoever then relaxes one of these commandments and teaches men so, shall be called least in the kingdom of heaven. But he who does them and teaches them shall be called great in the kingdom of heaven. Σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ικάρητη. Κύριε ελέησον. Σοφία, πάλιν και πολλάκι σε προσπίπτωμον και σου δεόμεθα αγαθέ και φιλάνθρωπε. Όπως επιβλέψεις επί τη δέησιν ημών καθαρίσεις ημών τας ψυχάς και τα σώματα, από παντούς μολυσμούς σαρκός και πνεύματος και εδώ εις ημίν ανένοχον και ακατάκριτον την παράστηση του Αγίου σου θυσιαστηρίου. Χάρισε δε ο Θεός και τη συνευχομένη και τη συνευχομένη σημείν προκοπήν βίου και πίστεως και συνέσεως πνευματικής. Δώσε αυτής πάντοτε με τα φόβου και αγάπης, λατρεύουσιν σε ανενόχους και κατακρίτους μετέχειν των Αγίων σου μυστηρίων και της επουρανίου σου βασιλείας αξιοθύνου. Όπως υπό του κράτου σου πάντοτε φυλατώμενοι, σοι δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Δόξα. Αγία. Εις άξιος Oh,
In the old.
ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Νηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας τον αιώνο. Amen. May the Lord our God remember all of you and all pious and orthodox Christians in his kingdom, now and forever and to the ages of ages. Amen. Θεός ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεήθωμεν. Κύριε, υπέρ Χριστίνα ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνους και ανάγκης του Κυρίου δεήθωμεν. Κύριε, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Κύριε, ελέησον. That this whole day may be perfect, holy, peaceful and sinless, let us ask of the Lord for an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies. Let us ask of the Lord for pardon and forgiveness of our sins and offenses. Let us ask of the Lord for that which is good and beneficial to our souls and for peace in the world. Let us ask of the Lord that we may complete the remainder of our life in peace and repentance. Let us ask of the Lord that the end of our life may be Christian, painless, unashamed and peaceful, and for a good defense at the fearful judgment seat of Christ. Let us ask of the Lord, commemorating our all holy, pure, most blessed, glorious Lady the Theotokos and ever Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. To you, O Lord God Almighty, who alone are holy and accept a sacrifice of praise from those who call upon you with all their heart, receive also the prayer of us sinners and bring it to your holy altar,
and enable us to offer you gifts and spiritual sacrifices on behalf of our sins and the failings of the people, and make us worthy to find favor before you so that our sacrifice may be acceptable to you, and the good spirit of your grace may dwell on us, and on these gifts presented, and on all your people. Δια των εκτιρμών του μονογενού σου Υιού, μεθού ευλογητός συν το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και άει και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το πνεύμα σου αγαπήσομεν αλλήλως ή να εν ομονία ομολογήσομεν. Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα Τριάτα ομοούσιον και ακόρη Χριστός. Τα στήρας εν σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατών δε πάντων και αοράτων, και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενήν, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετον, τον διημάν στους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τε υπέρ ημών, επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα, και αναστάντα την τρίτην ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ού της βασιλείας σου και έστε τέλος. Και εις το πνεύμα του Άγιον, το Κύριον, το Ζώπιον, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιός συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. I believe in one God, Father Almighty, maker of heaven and earth and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light from light, true God from true God, begotten, not made, of one essence with the Father, through him all things were made, who for us and for our salvation came down from heaven, and was incarnate of the Holy Spirit and the Virgin Mary, and became human, and was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered and was buried, and rose on the third day according to the Scriptures, and descended into heaven, and is seated at the right hand of the Father, and will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end, and in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified, and who spoke through the prophets. With one holy Catholic and Apostolic Church, I acknowledge one baptism for the forgiveness of sins. I expect the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Στόμεν καλό, στόμεν μεταφόβου, πρόσκομεν την Αγίαν αναφοράν εν ειρήνη προσφέρει. Ελέον ειρήνης θυσίαν ενέσε. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God the Father and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Ανώσκομεν τας καρδίας. Έχομεν προς τον Κύριον. Let us give thanks to the Lord. It is
It is proper and righteous unto you to praise you, to bless you, to give thanks to you, to worship you in every place of your dominion. For you are God, inexpressible, inconceivable, invisible, incomprehensible, ever existing, ever the same, you and your only begotten Son and your Holy Spirit. You brought us from non-being into being, and when we fell, you raised us up again, and left nothing undone until you brought us up to heaven, and bestowed on us your kingdom to come. For all these things we give thanks to you and your only begotten Son and your Holy Spirit, and for all the benefits known and unknown, seen and unseen, that have been granted to us. We give thanks to you also for this liturgy which you are pleased to accept from our hands. Though thousands of archangels and myriads of angels attend you, the cherubim and the seraphim, six-winged, many-eyed, soaring aloft on their wings. Τον επινίκιον υμνών, άδοντα βόντα και κραγώτα και λέγοντα Άγιος, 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 Κύριος, Σαββαός, πλήρης ο ουρανός και η γη. Holy and holy and majestic is true. You so loved your God, you gave your only begotten Son, so that everyone who believes in him might be saved but eternal life. You took bread in his holy spirit. Hosanna, bread in his holy, pure, and blameless hands, gave thanks and blessed, sanctified, broke, and gave it his holy disciples and apostles, saying, take, eat, this is my body which is broken for you, for the forgiveness of sins. Love it them. Φάγετε, τούτο μου έστει το σώμα το υπέρ ημών πλώμενο, εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Likewise, after supper, he took the cup, saying, drink from it, all of you, this is my blood of the new covenant, which is poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Πιέτε εξ αυτού πάντες, τούτο έστι το αίμα μου το της καινής διαθήκης, το υπέρ ημών και πολλών εκχυνόμενων, εις άφεσιν αμαρτίων. Αμήν. Remembering then this commandment of the Savior and all that has been done for us, the cross, the tomb, the resurrection on the third day, the ascent into heaven, the sitting at the right hand, the second and glorious coming again. Ασά εκ των σώων, σοι προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Έτι προσφερομένη σε τη λογική ταύτην και ανέμα του λατρεία
και παρακαλούμενσε και δεόμεθα και οικετεύουμε, κατάπεψουν το Πνεύματί Σου του Αγίου εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα, ο Θεός ηλάστε τιμή το μαρτωλό και λύσον. Ο Θεός ηλάστε τιμή το μαρτωλό και λύσον. Ο Θεός ηλάστε τιμή το μαρτωλό και λύσον. Και ποιήσον το μενάρτον τούτον τίμιον σώμα του Χριστού Σου. Αμήν. Το δέντο ποτήριο τούτο τίμιον αίμα του Χριστού Σου. Αμήν. Μεταβαλών το Πνεύματί Σου του Αγίου. Πώς τα γενέστα της μεταλαμβάνωσης της νύψης ψυχής, εις άφησνα μαρτίων εις κοινωνία του Αγίου Σου Πνεύματος, εις βασιλείας ουρανό πλήρωμα της Παρισίαν την προσέβη εις κρίμες κατά του. Έτι προσφέρομεν σε τη λογική ταύτη λατρεία υπέρ των εν πίστη αναπαυσαμένων προπατώρων, πατέρων, πατριαρχών, προφητών, αποστόλων, κηρύκων, ευαγγελιστών, μαρτύρων, ομολογητών, εγκρατευτών και πατός πνεύματος δικαίου, εν πίστη και τελειωμένων. Εξαιρέτως της Παναγίας Εχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας. Αξίον εσύ, Υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς.
εν πρώτης μενίστη τη Κύριε του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Μακαρίου, ον χάρις της Αγίας Εκκλησίας εν ειρήνη, σών έντιμον υγεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα το λόγο της εις αληθείας. Κύριε ελέησον. Και όν έκαστος κατά διάνοιαν έχει, και πάντων και πασό. Πίστητη Κύριε. Και δώσει μην εν εν ιστόματι και μια καρδία δοξάζει και ανυμνήν. Το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και έστε τα ελέη του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών και μετά του Πνεύματος σου. Having commemorated all the saints again and again in peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For the precious gifts presented and sanctified, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. That our loving God, who has received them in his holy, heavenly, and spiritual altar, as a sweet-smelling spiritual fragrance, may send down to us in return divine grace and the gift of the Holy Spirit, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Having asked for the unity of the faith and the communion of the Holy Spirit, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. To you we entrust our whole life and hope, loving Master. And we ask you and entreat you and implore you, make us worthy to partake of your heavenly and awesome mysteries at this holy and spiritual table with a pure conscience, for the forgiveness of sins, for pardon of offenses, for communion with the Holy Spirit, for inheritance of the kingdom of heaven, for boldness before you, not for judgment or condemnation. Και καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησίας ακατακρίτους, τον μάν επικαλείστε σε τον επουράνιον Θεόν Πατέρα, και λέγει, Πατέρ ημών, ο ετής ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει ημίν σήμερον, και άφεση ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και ημίς αφίεμε τους οφειλέτες ημών, και μη σε λέγεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory, Father, Son, and Holy Spirit, now and ever into the ages of ages. Amen. Peace be with you all. And with your spirit. Let us bow our heads to the Lord. To you, O Lord. We give thanks to you, invisible King, who in your infinite power created all things, and in the abundance of your mercy brought all things from non-being into being. Look from heaven, Master, upon those who have bowed their heads to you, for they have not bowed to flesh and blood, but to you, the awesome God. Therefore, Master, smooth the way that is set before us according to the need of each. Sail with those who sail, travel with those who are traveling. Heal the sick, physician of our souls and bodies, through the grace and compassion and loving kindness of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your all holy, good, and life-giving Spirit, now and ever to the ages of ages. Amen. Hear us, Lord Jesus Christ, our God, from your holy dwelling, and from the throne of glory of your kingdom, and come to sanctify us, you who sit above with the Father, and are here present with us unseen. And by your mighty hand be pleased to share your pure body and precious blood with us and through us, with all the people. O God, be merciful to me, a sinner, and have mercy on me. O God, be merciful to me, a sinner, and have mercy on me. O God, be merciful to me, a sinner, and have mercy on me.
πρόσκομεν τ' Άγια της Αγίας τον Κύριον εκ των ουρανών. Αλληλούια. Σε τον απερίγραπτον και ανερμήνευτον λόγον σάρκα κρυματίσαντα δήμας φιλάνθρωπε ανεκήρυξε το σεπτόν σύστημα των σοφών πατέρων, θεών τέλειων και άνθρωπων, διπλούν τες φύσες και τες ενεργίες υπάρχοντα, διπλούν και τες θελήσες ένα τον αυτόν καθ' υπόσταση. Όθεν συν πατρίτε και πνεύματι γινώσκοντες Θεόν, ένα πιστός προσκυνούμεν σε τούτους μακαρίζοντα. On the 17th of the month we celebrate the memory of the holy and glorious Marta Marina. The holy Marta Marina lived during the reign of Emperor Claudius. She was from Pisidian Antioch and the daughter of the idolatrous priest Edesimus. Her mother having died when she was 12 years old, she was placed in the care of a nurse who lived in the country. Association with Christians who lived in the area, along with the good natural disposition of the girl, made the seeds of the true faith germinate very quickly in her heart. When she had reached the age of 15, she was so consumed with love for Christ that she desired and thought about one single thing, to commune by the shedding of her blood in the sacrifice that the martyrs made for the love of God. Far from keeping this desire secret, she had no fear of proclaiming aloud that she was a Christian, and she mocked the worship of idols. This provoked her father's hatred, and he disinherited her. Olybrius, prefect of Asia, being on the way to Antioch, met the saint while she was keeping the flocks with other women from the village. Charmed by her beauty, he told his men to bring her to him in order to make her his wife. Arriving at the palace and brought before the magistrate, who asked her to identify herself, the girl declared with assurance, "My name is Marina, the daughter of freeborn parents in Pisidia, but I am a servant of our God and Savior Jesus Christ, who made heaven and earth." She was put in prison till the next day, on which a great pagan feast was due. Taken again before the tribunal and urged to sacrifice to the gods with the rest of the people, Marina replied, "I will offer a sacrifice of praise to my God, but never to your dumb and lifeless idols." Olybrius pressed her to spare her youth and beauty, but she retorted that all carnal beauty fades, while torture endured in Christ's name adorns the soul and prepares it for the eternal marriage. The magistrate, angered by her audacity, ordered that she be stretched out on the ground and thrashed with thorny rods, and her flesh be lacerated with iron nails. The saint's blood spurted out in a great flood and reddened the ground, but she let out not a single cry of pain, remaining imperturbable as though someone else was suffering in her place.
After having tortured her in this way for hours, they returned her to prison. She was praying there to God not to abandon her in the trials and the confessions of faith when an earthquake shook the prison, bringing a monstrous dragon out of its lair. Fire and smoke belched from its eyes, its tongue was blood red, and it made a terrible whistling noise as it moved towards the saint. Seized with great fear, Marina prayed to God the Savior, who had reduced Satan to powerlessness and freed the dead from hell by his cross. The dragon changed itself into a huge and repulsive black dog. The saint thenceforth, strengthened by the grace of God, grabbed it by the skin and, seizing hold of the hammer that was lying nearby, stopped the beast, placed her foot on its neck and killed it, smiting it on the head and the spine. A brilliant light then appeared in the cell, shining from a huge cross on which a white dove was perched. The dove flew down beside Marina and said to her, "Rejoice, Marina, God's spiritual dove, for you have overcome the evil one and covered him with shame. Rejoice, faithful servant of the God whom you love with all your heart and for whom you have abandoned all the transient pleasures of earth. Rejoice and be glad, for the day has come for you to receive the crown of victory and to enter fittingly clad with the wise virgins into the nuptial chamber of your spouse and your king." In the morning, Marina was summoned a second time before the governor's tribunal. When she showed a resolution even firmer than before, Olybrius ordered that she be stripped naked and burned with torches. After this torture, she was thrown headfirst into a water-filled cistern. The dove then reappeared, bearing a branch in its beak, and the shining cross stood above the cistern, from which the saint emerged free of her bonds. The dove could be heard saying, "Come, Marina, and enjoy the rest reserved for the righteous." In the face of this miracle, a great many of the pagans present confessed Christ and asked that the saint to instruct them in the doctrine of salvation. Beside himself with fury, the governor ordered that they all be beheaded along with Marina. Arriving at the scaffold, Marina asked the executioners for a moment's prayer, and turning eastward, she begged the Lord to give health of her soul and body to all who asked her intercession. Having finished her prayer, she called on the executioner to do his work. But he, filled with a devout fear, confessed Christ and refused to lift his hand against the saint. Marina then said to him, "You have no part in me unless you get on with what you have been ordered to do." And with a trembling hand, he beheaded her. A Christian called Theotimus, who had secretly carried food to the saint when she was in prison, took her body and gave it worthy burial until the time of the Crusades. The relics of Saint Marina were venerated in Constantinople in the Church of Christ Pontifex. Κύρον και Σεργίον και τον ονόριον άμα ευτυχή Διος κόρον και δίνον εστόριον κατεστρέψατε τον κρυμνόν εν δόξη το Χριστού ποιμνίον εκατέρων διασώσαντες διπλούντες φύσεσιν ένα των Χριστών καθυποστάσιν λαμπρός ανακηρύξαντες μόνες ενεργίες δεικνύμενον ον και προσκυνούντες ως άνθρωπον και τέλειον Θεόν. Συν το Πατρί και το Πνεύματι νυν ημάς δοξάζομαι.
κατά φόβου Θεού πιστεύς και αγάπης προσέλθε. Του δείπνου σου του μυστικού, σήμερον Ιε Θεού, κοινωνών με παράλαβε, που μίγαρ της εκτρίσου, το μυστήριον υπό, που φίλοι μας ειδώσω, καθάπερο Ιούδας, αλλός ο ληστής ομολογώσει, νίσθητη μου Κύριε, εν τη βασιλεία σου. Άρτο ζωή σε ονειζούσεις γενεστόμη, το σώμα σου το Άγιον έσπλαχνε Κύριε και το τιμίον αίμα και νόσον πολυτρόπων αλεξιτήριο. Δόξα Σύ ο Θεός, ημών δόξα Σύ, δε δηλωθείς, έργης ατόπης ο δηλαίος, του σου αχράντου σώματος και θείου αίματος, ανάξιος υπάρχω, Χριστέ της μετουσίας, εις με αξίωσον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, γη αγαθή ευλογημένη Θεόνυμφε, τον στάχυνη βλαστήσασα τον Αγεώργητον και σωτήριον κόσμο, αξίωσον με τούτον τρώγοντα σώζεστε. Δόξα Σύ ο Θεός, ημών δόξα Σύ, δακρύων μη, παράσκου Χριστέ ρανίδας, των τρύπων της καρδίας μου καθερούσας, ως ανευσυνειδότος και καθαρμένος, πίστη προσέρχομαι, και φόβο δεσπότα εν τη μεταλήψη των θείων δώρων σου. Δόξα Σύ ο Θεός, ημών δόξα Σύ, εις αφέσιν γενέστομη των πτεσμάτων, το άχραντον σου σώμα και θείον αίμα, εις πνεύματος Αγίου τεκοινωνίαν και εις αιώνιον ζωήν φιλάνθρωπε και παθών και θλίψεων αλλοτρίωση. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ζωής του άρτου τράπεζα Παναγία, του άνωθεν διέλεον καταβάντος και κόσμο και νοτέραν ζωήν διδόντος, καμέ αξίωσον νυν των ανάξιων, με τα φόβου γεύσαστε τούτου και ζήσεστε. Δόξα Σύ ο Θεός, ημών δόξα Σύ, η θέλη σας βήμα σαρκωθείς πολυέδε, τη φύνε ως πρόβατον διαβρωτών αμαρτήματα, όθε νικετεύωσε και τα αίμα εξαλείψε πλημελήματα. Δόξα Σύ ο Θεός, ημώ δόξα Σύ,
θεράπευσον της ψυχής μου τα τραύματα, Κύριε, και όλων αγίασον και καταξίωσον δέσποτα, όπως κοινωνήσω σου του μυστικού Θεού δείπνου ο ταλέπορος. Υπεραγία Θεότοκε σώσον ημάς, ηλαίωσε και εμή των εξπλάκνων σου Δέσποινα, και τήρη με άρυπον τον σώνη και την και άμεμπτο, όπως εισδεχόμενος των νοητών Μαργαρίτη να αγιάζομαι. Δόξα Σύ ο Θεός, ημών δόξα Σύ, καθώς προέφθης Χριστέ, γενέσθωδη το ευτελή δούλο σου, και ενε μη μηνωνός υπέσχου, ιδού γαρ το σώμα τρώγω σου το θείον, και πίνω το αίμα σου. Δόξα Σύ ο Θεός ημών, δόξα Σύ, Λόγε Θεού και Θε, ο άνθραξ γέννητο του σου σώματος, εις φωτισμόν το εσκοτισμένο εμί, και καθαρισμόν της βεβηλωθήσεις ψυχής μου το αίμα σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Μαρία, μήτυρ Θεού, της ευωδίας το σεπτόν σκήνομα, τεσές ευχές σκεύος εκλογής με απέργασε, όπως των αγιασμάτων μετέχω του τόκου σου. Δόξα Σύ ο Θεός ημών, δόξα Σύ, νουν ψυχήν και καρδίαν αγίασον, σώτερ και το σώμα μου και καταξίωσον, ακατακρίτως δέσποτα της φρικτής μυστηρής προσέρχεστε. Δόξα Σύ ο Θεός, ημών δόξα Σύ, ξενωθήν παθών και της χάριτος, σχήντε προσθήκη ζωής και ασφάλειαν, διά της μεταλείψεως των Αγίων Χριστέ μυστηρίων σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ο Θεού Θεός Λόγος ο Άγιος, όλων με αγίασον, νυν προσερχόμενον της θείης μυστηρίσου, της Αγίας Μητρός σου δε είσαι εσύ. Τον άρτον Χριστέ λαβήν μη περίδεις με, το σώμα το σών και το θείον είναι αίμα σου, τον αχράντον δέσποτα και φρικτών μυστηρίων σου, μετάσχην το αθλείο μη εις κρίμα μη γέννητο, γέννητο δε μη εις ζωήν αιώνιον και αθάνατον.
Κι αγαθόν ημεταλείψεις, Χριστέ, των αθανάτων σου, νυν μυστηρίων γεννηθήτομοι, φως και ζωή και απάθεια και προς αρετής Θεοτέρας προκοπήν και επίδοσιν προξένος μόνε αγαθέ, όπως δοξάζωσε. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι Χριστήν παθών και εχθρών και ανάγκων και πάσης λήψεως, τρόμο και πόθο προσιόνταν ειν μετευλαβίας φιλάνθρωπε σου της αθανάτης και θείς μυστηρής και ψάλινση ευλογητός ο Θεός ο των πατέρων ημών. Περαγία Θεότο και σώσον ημάς, Σωτήρα Χριστόν ητεκούσα υπέρνουν Θεοχαρίτωτε, εκδίσωπος εν ειν ο δούλος σου, την καθαράν ο ακάθαρτος, μέλλοντα μεν ειν της ακράντης μυστηρής προσέρχεστε, καθαρών όλων μολυσμού, σαρκός και πνεύματος. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι των ουρανίων και φρικτών και Αγίων σου, Χριστέ νυν μυστηρίων. Μυστητή μου Κύριε, εν τη βασιλεία σου. Και του Θεού σου δείπνου και μυστικού κοινωνών γενέστε καμέ καταξίωσον των απευνοσμένων ο Θεός ο Σωτήρ μου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι υπό την συγκαταφυγών ευσπλαχνίαν αγαθέ κραζώσι φόβο εν εμιμήνων σώτερ καγός εφησένσι ιδού γαρθαρών το ελέησου τρόγος σου το σώμα και πίνον σου το αίμα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, πρήτο δεχόμενος το πυρ, μη φλεχθώ ως η Κυρός και ως η Χόρτος, ο φρικτού μυστηρίου, ο εσπλαχνίας Θεού, πως Θείου σώματος και αίματος, ο πύλος μετέχω και αυθαρτοποιούμε. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι Χριστός εστί γεύσαστε και είδετε ο Κύριος ημάς καθημάς γαρ πάλε γενόμενος άπαξε αυτόν τε προσάξας ως προσφοράν πατρί το ιδίο αεί σφαγιάζεται
αγιάζων τους μετέχοντας. Δόξα Σύ, ο Θεός, ημών δόξα Σύ, ψυχήν συν το σώματι, αγιαστήν δεσπότα, φωτιστήν σωθήν, γεννήμην οίκος σου, τι των μυστηρίων μεθέξει, των ιερών εν οίκων σε έχων, συν Πατρί και Πνεύματι, ευεργέτα πολύ έλε. Μισθητή μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου, μισθητή μου, Δέσποτα, εν τη βασιλεία σου, νησθητή μου, Άγιε, όταν έρθεις εν τη βασιλεία σου. Σώσον ο Θεός του λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Είδομε το φως το αληθινόν, ελάβομε πνεύμα επουράνιον, εύρωμε πίστην αληθή, αδιαίρετον τριάντα προσκυνούντες, αυτοί γάρι μας, έσωσε. Πάντοτε νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, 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 πληρωθεί το στόμα ημών εν έσεως σου, Κύριε, όπως ανυμνήσομεν την δόξαν σου, ότι ηξίωσας ημάς των Αγίων σου, μετασχήν μυστηρίων, τήρησον ημάς εντός ο αγιασμόν όλην την ημέραν, μελετώντας την δικαιοσύνην σου. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ορθοί μεταλαβώντες το Θείον Αγίων Αχάντων Αθανάτων, επουρανίων και ζώπιων φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομε το Κυρίο, αντιλαβώς όσων ελεήσων και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάριτη, την ημέραν πάνσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον ετισάμενοι αυτούς και αλλήλους, και πάνσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα, Συ Κύριε, ότι Συ ο αγιασμός ημών και Συ τη δόξα αναπέμπομεν, του Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Let us go forth in peace in the name of the Lord. Let us pray to the Lord. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Holy Father, give the blessing. O Lord, who bless those who bless you and sanctify those who put their trust in you, save your people and bless your inheritance. Protect the whole body of your church. Sanctify those who love the beauty of your house. Glorify them in return by your divine power. And do not forsake us who hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to the priests, to those in authority and to all your people. For every good act of giving and every perfect gift is from above, coming down from you, the Father of lights. And to you we offer glory and thanks and worship, Father, Son, and Holy Spirit, now and ever unto the ages of ages. Αμήν το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνων. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνων. Το όνομα Κυρίου ή ευλογημένο από του νυν και έως του αιώνων.
Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο θαυμαστός εν της Αγίης Σου, ο εισακούντες δεήσεις και εκπληρών, τα προς το συμφέρον αιτήματα ημών, ευλόγησον τον άρτον τούτον υπό τον δούλον Σου, Μαρίνας, Ελένης, Ιωάννου, Αθανασίου και Κωνσταντίνας, προπαρασκευαστέντα και νυν προσφερόμενον, εις ευχαριστίαν και δοξολογίαν, ανθώ παρά Σου τη μεσητεία του Αγίου και ενδόξου μάρτυρος Σου φανουρίου του νεοφανούς και θαυματουργού. Απήλαυσαν και εις μνημόσυνον των ευσεβώς τελειοθέντων, και τούτος μεν ανάπαυσον εν τη βασιλεία Σου. Ημάς δε πάντας εν υγεία διατήρησον, ποιούντας την ειρήνη το θέλημά Σου και την ευχαριστίαν επί πάσην της δωρήμασή Σου αναφέροντας. Ειρήνευσον τη ζωήν ημών παράσχου ημίν τα προσωτηρία αιτήματα, δωρούμενος ημίν τα επίγεια και ουράνια αγαθά Σου. Πρεσβείες της υπεραγίας δεσπίνης ημών Θεοτόκου, του Αγίου και ενδόξου μάρτυρος φανουρίου του και πάντων των Αγίων Σου. Αμήν. Ουρανίων εθυμνίων εν γη τελείτε λαμπρός, επίγειον πανηγυρίν, νυν εορτάσει φεδρός, αγγέλων πολίτευμα, άνωθεν υμνοδίες, επιμούσι τους άθλους, κάτωθεν εκκλησία, την ουρανίων δόξαν, την έδρες πόνης και άθλης της εις, φανούριε ενδόξε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά Σου, τον Αγίον ο χορός έβρε πηγή της ζωής και θύραν παραδείσου, έβρον καγό την οδόν διά της μετανοίας, του Απολλωλός προβατών εγώ ημίν, ανακάλεσε με σωτήρ και σώσον με. Blessed are you, O Lord, teach me your judgments. O Lord, you created me from nothing and honored me with your divine image. But when I disobeyed your commandment, Lord, you returned me to the earth from which I was taken. Lead me back again to your likeness and renew my original beauty. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά Σου, εικόνιμη της αρήτου δόξη Σου, είχε στίγματα φαινοπτεσμάτων, εκτήρησον τόσον πλάσμα δέσποτα και καθάρισον θείας πλακνία, και την πόθινη πατρίδα παράσχομη, παραδείσου πάλι ποιον πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά Σου, ανάπαυσον ο Θεός τους δούλους Σου και κατάταξον αυτούς εν παραδείσο όπου χωρεί τον Αγίον Κύριε και οι δικαίοι εκλάμψου συνοσχοστήρες τους και κοιμημένους δούλους Σου ανάπαυσον παρορών αυτών πάντα τα εγκλήματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τριλαμπές της μιας θεότητος, ευσεβώς υμνήσομεν βόντες. Άγιος Υιό Πατήρ ο Άναρχος, ο Συνάναρχος Υιός και Θείο Πνεύμα, φώτισον ημάς πίστης η λατρεύοντας, και του αιωνίου πύρος εξάρπασο. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρες εμνή Θεόντς αρχιτεκούσα εις πάντων σωτηρίαν. Διείς γένος των ανθρώπων ευρατώ την σωτηρίαν. Δια σου ευρυμέν παράδεισον Θεοτό και Αγνή ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα Σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Σοι ο Θεός. Μετά των Αγίων ανάπαυσον Χριστέ τας ψυχάς των δούλων Σου
ελθά, ουκ εστί πόνος πλήπην ουστεναγμό. Αλλά ζωή ατελευθύντων. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, φιλά το να φτάσει στην μακαρία ζωή την πάραση φιλάνθρωπε. In your repose, O Lord, where all your saints find rest, give rest to the souls of your servants, for you only are immortal. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν και τας οδυνάς λύσας των πεπαιδημένων, Αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα να πάψουν. Και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων να μην, ημών η αγνή και άχραντος παρθένος, η θεόν αφράστος κι ίσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε, τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δόμεθα υπέρ αναπαύσεως τας ψυχάς των και κοιμημένων δούλων του Θεού Χρυσούλας, Γεωργίου, Χριστίνας, Οδυσσέας, Παντελεήμων, Ηλίας, Κωνσταντίνας, Ιωάννου και Γεωργίας, και πάντων των μαχόντων και ηρωικώς πεσόντων κατά της τουρκικής εισβολής της Κύπρου, και υπέρ του συγχωρήθηνε αυτόν πάμπλη μέλημα εκούσιον και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών εν θα οι δίκαιοι να πάβονται τα ελέη του Θεού την Βασιλεία των Ουρανών και άφεσιν των αυτού αμαρτιών παρά Χριστό του Αθανάτου Βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Άσχου Κύριε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκός, ο το θάνατον καταπατήσας, τον δε διάβολον καταργήσας και ζωή του κόσμου σου δωρισάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσοντας ψυχάς των και κοιμημένων δούλων σου, Χρυσούλας, Γεωργίου, Χριστίνας, Οδυσσέας, Παντελεήμων, Ηλίας, Κωνσταντίνας, Ιωάννου και Γεωργίας, και πάντων των αγνοουμένων, προσφύγων και ηρωικώς μαχόντων και πεσόντων κατά της τουρκικής εισβολής της Κύπρου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως ένθα πέδρα πάσα αδλύπη και στεναγμός, παναμάρτημαν το παραυτόν πραχθέν εν λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ εστιν άνθρωπος ο ζήσετε και ουκ αμαρτήσει, σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια, ότι σύ ανάσταση, σύ ζωή και η ανάπαυση των και κοιμημένων δούλων σου, Χρυσούλας, Γεωργίου, Χριστίνας, Οδυσσέας, Παντελεήμων, Ηλίας, Κωνσταντίνας, Ιωάννου, Γεωργίας και πάντων των προσφύγων, αγνοουμένων και ηρωικώς πεσόντων κατά της τουρκικής εισβολής της Κύπρου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν συν τον άρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αιωνία σε συμνήμη αξιομακάριστη και έμιστη αδελφή ημών. Αιωνία σε συμνήμη αξιομακάριστη και έμιστη αδελφή ημών. Αιωνία σε συμνήμη αξιομακάριστη και έμιστη αδελφή ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη αυτό. Ο Θεός να αναπαύσει τις ψυχές των κεκοιμημένων που μνημονεύσαμεν και πρωτίστως όλοι αυτοί που αγωνιστήκατε για την ελευθερία της Κύπρου το 1974,
αυτοί που πολεμήσανε, αυτοί που ήταν αγνοούμενοι και έχουν κοιμηθεί, αλλά και οι πρόσφυγες που φύγαν από το σπίτι τους και ακόμα δεν έχουν επιστρέψει στα σπίτια τους, και πολλοί πρόσφυγες, όπως ξέρουμε, γιατί έχει περάσει 48 χρόνια, πολλοί πρόσφυγες έχουν κοιμηθεί πλέον με την ελπίδα ότι θα δούνε μια μέρα την Κύπρο μας ελεύθερη. Ο Θεός να πάψει τις ψυχούλες τους και εύχομαι εκεί που είναι να είναι στην ποθινήν πατρίδα, στην πατρίδα μας που είναι η ουράνια. Απλώς μερικές ανακοινώσεις θα ήθελα να κάνω, ότι αυτή την εβδομάδα έχουμε Θεία Λειτουργία την Τετάρτη που είναι του Αγίου Προφήτου Ηλιού και την Παρασκευή που είναι της Αγίας Μαρίας της Μαγδαλινής και της Αγίας Μαρκέλης. So this week we have Divine Liturgy on Wednesday, which is the Prophet Elijah, and on Friday, which is in memory of Saint Mary Magdalene and Saint Marcella. Όπως ξέρετε, πλησιάζει η πανήγυρη της Εκκλησίας μας και θα έχετε δει και στο πρόγραμμα ότι στην γιορτή της Αγίας Παρασκευής, δηλαδή στον Εσπερινό και την Κυριώνυμον ημέρα, θα είναι εδώ και θα ιερουργήσει ο Αρχιεπίσκοπος μας, ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Θα είναι εδώ πρώτη φορά, έρχεται στην ενορία μας και έτσι μεγάλη ευλογία για εμάς. Και την Κυριακή 31 Ιουλίου θα γίνει, μετά από 2-3 χρόνια νομίζω, θα γίνει το Πανηγύρι της Αγίας Παρασκευής όπως συνηθίζαμε παλιά. Όπως ξέρετε, χρειαζόμαστε βοήθεια, όποιος μπορεί να βοηθήσει, αλλά και όποιος μπορεί να προσφέρει γλυκά για το Πανηγύρι. Όπως ξέρετε, πουλάμε και τα γλυκά, όποιος μπορεί να φτιάξει γλυκά από το σπίτι και να τα φέρει για το Πανηγύρι θα είναι μεγάλη βοήθεια. So on the 25th and 26th, which is the feast day of our church here, the 25th, our Archbishop will be here for the Vespers in the evening, and on the 26th of July, which is the main day, again we will have the celebration of the feast day of our church with our Archbishop. On the 31st of July is the parish festival. We haven't done a festival in a few years because of the COVID. So it's our parish festival, and any help would be greatly appreciated. Usually what a lot of people make cakes from home and bring cakes, so if you could bring some sort of cakes for the festival so that we could sell, it would be a great help for the parish. Του Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος έλθει εφημάστη αυτού θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σε. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμώμα Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες του Τιμίου Νεκουρανίου δυνάμενα σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και Πανεμφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και Καλενίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, του εν Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινοπόλεως του Χρυσοστόμου, που τη Θεία Λειτουργία επετελέσαμε. Τον ευλογούντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φύλατε εις πολλά έτη. Της Αγίας ως ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής, της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Βαρβάρας, και του Αγίου Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριάρχου Αλεξανδρίας, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, της Αγίας Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Μαρίνας της Θαυματουργού και των Αγίων Εξακοσίων Τριάκοντα Θεοφόρων Πατέρων της Τετάρτης Οικουμενικής Συνόδου, της Έκτης Οικουμενικής Συνόδου, όντι μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμον Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάστια φυλάξει πάντα σημάς και χρόνια πολλά σε όσους εορτάζουν σήμερα.